Έλα, φίλε. Εδώ είμαι. Εσύ. Χαίρετε. Χαίρετε. Μαρίνος από Στυλίδα τηλεφωνώ. Στυλίδα. Στυλίδα. Πάμε, Μαρίνο. Χαίρετε. Αεξές είμαι. Πήγα να μιλήσουμε ήρεμα. Δεν έχω... Θα εξαρτηθεί, Μαρίνο, όλα από τη Ορίστε. συμπεριφορά. Θα εξαρτηθεί κυρίως από τη δικιά σας. Εμείς είναι στάνταρ η συμπεριφορά μας. Πάμε. Βέβαια. Ήθελα να σας μιλήσω για το παιχνίδι με το ΑΕΚ Ολυμπιακός. Εκείνο το πολύ ωραίο παιχνίδι που έληξε 1-0, δυστυχώς. Το γκολ που έβαλε ο Χάρη ήταν... Πότε έληξε 1-0? Ποιο παιχνίδι. Ορίστε. Ποιο παιχνίδι είπες? Το ΑΕΚ Ολυμπιακός 1-0 στο κύπελο. Ναι. Στο Άκα. Κύπελο. Στο Άκα. Ναι. Ναι. Με το Χάρα. 0-1, όχι 1-0. 0-1, μωρέ, κερδίσαμε. 0-1. 1-0 δεν έχουν κερδίσει ποτέ. Ναι. Ήταν χέρι, δεν ήταν. Αυτό εδώ ήτανε! Άντε, γεια! Λοιπόν, όπως είσαι στη θηλίδα, κάτσε πάνω. Ρε, και θέλετε να μιλήσετε και σοβαρά. Δεν τρέπεσαι λιγάκι, ρε. Όχι, κοιτάξτε, οι φίλαθλοι όλων των άλλων ομάδων, ποιοι σας προσωπεύουνε. Δεν τρέπεσαι λιγάκι. Είσαι η ντροπή του κάθε ΑΕΚΤΖ, όπως ο προηγούμενος ήταν η ντροπή του κάθε Παναθηναϊκού. Είσαστε οι ντροπές όλων. Ρε, βγαίνουν άνθρωποι Ολυμπιακοί και μιλάνε. Και λένε συγκεκριμένα πράγματα, έτσι. Και βγαίνετε κι εσείς. Δεν είναι τίποτα τυχαίο.